Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μία κυπριακή παραδοσιακή συνταγή. Όπως βλέπετε, μπροστά μου έχω μικρές πατατούλες. Είναι οι κυπριακές μας πατάτες, οι εξαιρετικές πατάτες. Είναι φρέσκες, ωραίες πατατούλες. Έτσι, με τη φλούδα τους που θα τις χρησιμοποιήσω, απλώς θα τις τσακίσουμε. Και πώς θα τις φτιάξεις σήμερα? Αυτές θα τις κάνω τσακιστές, αντιναχτές, σπαστές. Θα δείτε γιατί τις λέω με τσακιστές και γιατί τις λέμε αντιναχτές. Αλλά εγώ σήμερα, Μιχαλή μου, θα τις κάνω στο φούρνο. Όχι στην κατσαρόλα, μπορούν να γίνουν και στην κατσαρόλα. Εγώ όμως συνηθίζω να τις κάνω στο φούρνο μου και γίνονται όπως και πολλά άλλα φαγητά. Ακριβώς, με ευκολύνει πιο πολλά. Είναι μεγάλη ευκολία. Δοκιμάστε το, φίλες μου, και θα δείτε ότι είναι πιο εύκολος ο φούρνος. Έτοιμα και τα χόρτα μας τα βραστά. Έτσι έχουμε μία ωραία ποικιλία. Έχω γευτήτες πατατούλες, φίλοι και φίλες. Είναι υπέροχες, μυρωδάτες, τσακιστές, σπαστές πατατούλες. Αντιναχτές. Πράγματι είναι Και το κρασάκι, να. γλύκα. Όμως και λίγη σεφταλιά. Έχω συνταγή και για τελικές φίλες μου ότι έχει δόζα για Και η ψωμάκια. σεφταλιά σου υπέροχη, σημαίνει ωραία. Βγείτε στην Ήπεθρο, φίλες μου, και έχει πάρα πολλά ωραία χόρτα. Απλώς να ξέρετε ότι είναι βρόσιμα. Like φίλοι και φίλες, μην ξεχάσετε. Και τα υλικά μας. Θα προμηθευτούμε τους τις μικρές, τις baby, έχει τώρα, έχει φρέσκες. Υπάρχουν συσκευασίες. Ναι, είναι 750 γραμμάρια. Μια συσκευασία που έπιασα. Να. Ήταν πλημμένες καθαρές του, σαλάτες, ξαναπλένουμε και θα τις τσακίσουμε. Τώρα να σας δείξω πώς τις τσακίζω, θα πούμε τα υλικά και θα τις δείτε. Επίσης δεν γίνονται αντιναχτές τσακιστές πατάτες χωρίς κόλιαντρο. Πόρους ξηρούς κόλιαντρους, Ναι, είναι σπασμένους. καλεσμένοι για να δώσουν το άρωμα τους, σποράκια από κόλιαντρο. Τούτα τα σποράκια στην Κύπρο τα χρησιμοποιούμε πάρα πολλά. Εδώ θα βάλουμε καμιά κουταλιά κόλιαντρο. Την ώρα που να τους βάλουμε το κρασί και τον κόλιαντρο θα τις αντινάξουμε, γι' αυτό τις λέμε αντιναχτές, θα τις ανακοινήσουμε. Θα δείτε τη διαδικασία. Άρα απαραίτητος είναι ο κόλιαντρος και το κρασί. Α, βεβαίως. Το κρασάκι. Έχουμε ωραία, είναι ξηρό, κόκκινο κρασί. Φίλες μου, έχουμε εξαιρετικά κρασιά στην Κύπρο. Εδώ στην περιοχή Λεμεσού και Πιτσιλιάς είναι εξαιρετικά κρασάκια. Γλυκόποτα, ωραία, αρωματικά. Μπορείτε να κάνετε τα λουκάνικα σας, τις λούντζες σας. Έχω βίντεο με λουκάνικα και λούντζες. Και αρκετός κόσμος έκαμε και τα λουκάνικα που κάναμε με το φίλο τον Άκη. Και στο εξωτερικό μας γράφουν από το εξωτερικό ότι τα φτιάχνουν και τα έχουν πετύχει. Αφού είναι τα δοκιμασμένα. απολαμβάνουν. Ακριβώς. Και με φίλους που κάνουν συνταγές, ξέρω ότι είναι εμπειροί. Για να βάλουμε τη συνταγή πρέπει να μας ικανοποιήσει πλήρως. Ακριβώς. Αυτό που λέει. Επίσης, Ελαιόλαδο. ελαιόλαδο, Απαραίτητο. έχω ένα ποτήρι 200 ml. Αλλά να το δούμε, Μιχάλη μου, στη διαδικασία πόσο θα βάλω. Εξαρτάται και Που το το σκεύος. πόσο μεγάλο. Ακριβώς, εμένα είναι λίγο πιο μεγάλο. Αν ήταν πιο συμμαζεμένο, μπορεί να χρησιμοποιήσω και πιο λίγο λάδι. Να δούμε και θα προχωρήσουμε. Αλατάκι, Μιχάλη μου, και πιπεράκι. Αυτά είναι τα υλικά. Αυτά είναι τα υλικά. Είναι υλικά που έχουμε σπίτι μας. Πανεύκολες συνταγές. Και θα συνδυάσουμε τις πατατούλες, τις τσακιστές και με κάτι κρεατικό. Ναι, θα δούμε στη συνέχεια. Προς το Ωραία. παρόν θα φτιάξουμε τις όμορφες Πατατούλες, τσακιστές, τσακιστές. αντιναχτές πατατούλες μας. Τι τσακίζουμε ελαφρά, γι' αυτό τις λέμε τσακιστές. Τις αντιναχτές θα τις δείτε που τις αντινάσουμε μετά με τον κόλιαντρο και το κρασάκι μας. Να βάλουμε την ποδιά μας, να πιάσουμε τα μαλλιά μας πίσω. Και ώρα καλή, ώρα χρυσή. Να μην έχουμε κανένα ατύχημα. Απλώς για να σας δείξω, εδώ, απλά έτσι, όχι δυνατά, απλώς να σπάσει για να ψηθεί και να... Ένα. Αυτό, ένα, ακριβώς, έτσι, απαλά, έτσι, και πάσει. Αυτή είναι η διαδικασία. Τι κάνουμε τώρα? Θα βάλουμε το ελαιόλαδο. Αλλά πρώτα πάει το ελαιόλαδο. Ναι. Να δούμε πόσο θα βάλεις. Βασικά θα τηγανιστούσει μέσα στο φούρνο. Τον τη διαδικασία κάνουν Κατσαρόλα. στην κατσαρόλα. Αλλά εγώ τις βάλω μέσα στο φούρνο, τις γυρίζομαι να πιάσουν λάδι παντού. Έτσι θα το βάλω όλο το λάδι
Αν δω ότι θέλουν, θα τους το βάλω μετά. Δηλαδή, πήρε τα 150 περίπου ml. Και μπαίνουν στο φούρνο. Το κόλιαντρο και το κρασί. Όχι, μετά. Να δείτε τη διαδικασία. Ωραία. Τώρα θα τηγανιστούν. Οι πατατούλες μας ψήνονται στο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Για ορθή ρύθμιση βλέπουμε το δίχτυ κατά πρόσωπο, όχι πλαγίως. Μετά από 25 λεπτά περίπου. Θα σβήσω λίγο. Γύρω που τηγανίζονται έχουν το λάδι τους αρκετό. Ακόμα θέλουν να κοτσινίσουν, να πάρουν ένα χρυσαφί ωραίο χρώμα. Συνεχίζουμε. Στην ίδια θερμοκρασία 195 προς 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Βροχερή μέρα σήμερα, τέλος Ιανουαρίου 2024. Όμορφη Λεμεσό. Θα να δούμε. Ω, τι ωραία, να τα αφήσουμε ακόμα λίγο. Δες το. Ένα λεπτό γιατί. Μοιάζουν με λοκουμάδες, φίλες μου. Θα αφήσουμε να κοκκινήσουν ακόμα λίγο. Αν σας είναι πολύ το λάδι, μπορείτε να αφαιρέσετε λίγο. Αν τους φύγει και έρθει πολύ. Να το αφαιρέσετε όταν ψηθούν. Ωραίες, α. Τώρα θυμήθηκα τους λοκουμάδες. Με μαγιά, με μπανάνα, μπανάνα. με γέμιση μπανάνας. Με προζύμι τους παραδοσιακούς που κάνουμε με τα φώτα. Έχει μια ώρα που ψήνονται. Έλα να δούμε. Μετά από μια ώρα στο φούρνο. Να βραστεί όμως. Ω, μαλακή. Λοκουμούι. Λοκουμούι. Οκ. Ωραία, κάνουμε την πετσούα τους. Ψημένες όλες. Σημαίνεις, α. Ναι, ναι. Φίλες μου, θα τις βάλω. Τούτον το λίγο λάδι. που έμεινε. Πρόσεχε να μην πέσουν. Και να πεταχτούν πάνω μας τα λάδια αν πέσουν. Τούτον το λίγο, το λαδάκι που έμεινε, να το αφαιρέσω. Είναι καθαρό το λάδι, να. Ναι. Και θα προσθέσω αλατάκι. Βάζουμε το αλατάκι, αφαιρούμε Το ελαιόλαδο. για να τραβήσει Κρασί. το κρασί. Αλατάκι είναι τις αλατίσαμε προηγουμένως. Το πιπέρι, Και πιπεράκι. πιπεράκι, το σκουαλεσμένο. Παίρνει και το πιπεράκι. Το κρασάκι, φίλες μου. Να τους το ραντίσεις. Ναι, να τραβήξουσι. Πάρτες όλες σε μια πλευρά και γύρτους του. Μπορεί να μην το χρειαστούν όλο, διότι βασικά δεν πρέπει να φουσκώνουμε στο κρασί. Είναι κρασιαστές. Να εξατμιστεί το κρασί μου. Θα βάλεις μες στο φούρνο ακόμα λίγο. Ναι, βέβαια, μες στο φούρνο. Να εξατμιστεί γρήγορα. Όχι, Μιχάλη μου, όσο χρειάζεται να μπει. Μύρισε το κρασί. Βέβαια, ωραίο Μυρίζει κρασάκι. λούντζα. Ακριβώς. Μυρίζει ο κόλιαντρος που να τους δώσει. Βγάλαμε κρασί. το λαδάκι ξεπίτιδες για να τραβήξει κρασί. Είναι ο κόλιαντρος μας. Ναι, το υπόλοιπο κόλιαντρο. Κολιάντρο, τελευταίο τον κολιάντρο για να κολλήσει πάνω. Τώρα καλή μπαίνει στο φούρνο. Μπούλους αρκετό κολιάντρο, θέλουμε τον αλεσμένο. Και όπως έχω... Μύρισε και ο κόλιαντρος. Βέβαια, Άνοιξε η όρεξή μας. ξαναραντίζομαι. Φτιάξτε κι εσείς πατατούλες, τσακιστές, σπαστές δηλαδή. Στο φούρνο ή στην κατσαρόλα, αλλά καλύτερα στο φούρνο. Και συμπληρώνουμε και από πάνω ακόμα λίγο. Κρασάκι. Άρα σιγά σιγά θα το βάλεις όλο. Ένα μπιούλο, αλλά σιγά Πόσο σιγά. ήταν? 50 ml ήταν. 50 ml μόνο. Ναι, 50 ml. Ωραία. 50 50 ml ml. σιρό κρασί 50 ml. κόκκινο. Από τα χωριά της Κύπρου. Και ακόμα λίγο κολιάντρο Κολιαντρούι, δεν το παθαίνει τίποτε, μυρωδιά και γεύση του δίνει. και λίγο αλατάκι. Βέβαια. Τώρα καλή, τα ωραία που Τώρα τρέχει το χτίσει. αλατάκι μας. Ναι. Τώρα μπορούμε να φάμε και μια νόξα. Όχι, δεν είναι τη γεύση της. Φίλες μου, από την αρχή μέχρι το τέλος ήταν ξεσκέπαστο. Τώρα να το σκεπάσεις. Όχι, θα μπει στο φούρνο ακόμα λίγο, να πάρει τα αρώματα του και θα το σερβίρουμε. Με τα ωραία χρώματα. Ακόμα 5-6 λεπτά δηλαδή. Φίλες μου, τις αντινάσσομαι έτσι. Αυτές είναι οι αντιναχτές. Γι' αυτό τις λέμε αντιναχτές για να πιάσει παντού ο κόλιαντρος Πατσομία. να καεί. Τον τη μικρούλα, Ναι. να το πιάσει ένα πυρουνάκι να σου φέρω. Φέρε ένα πυρουνάκι. Στην μικρούλα Λοκουμάκι. καείς. Ευγευστές, με το κρασάκι, τέλειες. Έλειωσε στο στόμα μου γλύκα. Α. Γλύκα και άρωμα. Είναι τελειωμένες τώρα. Μετά τον κόλιαντρο και το κρασί του αλάτι, και 3 λεπτά. Που εξατμίστηκε το κρασάκι. Ναι. Βγάλαμε για να δούμε, αντινάξαμε τις, όπως είπαμε. Και σβήνουμε. Το ζήσεις τώρα. Ναι, έτοιμες. Να πάρουν τα αρώματα του και να σερβιριστούν. Είναι ώρα η καλή και η ευλογημένη. Έτσι, μπράβο.
Οι πατατούλες μας, οι τσακιστές, οι αντιναχτές με κρασί και κόλιαντρο. Τι είναι, βάλεις και μες στο πιάτο μου. Ναι, ωραίες. Αυτές είναι πατατούλες τσακιστές, αντιναχτές με κόλιαντρο και κρασί. Σήμερα το γεύμα μας θα είναι Όλο παραδοσιακά. κυπριακό βέβαια. Ο λιάντρος μας. Έχουμε πατατούλες, έχουμε λαψάνες βραστές, δείχνουμε πως φτιάχνονται και έχουμε και σεφταλιά που επίσης δείχνουμε σε άλλο βίντεο πως φτιάχνονται. Όλα υπέροχα. Το ψωμί ζυμωμένο από την Ελίζα. Όλα αυτά από την Ελίζα με πολύ αγάπη για εμάς και για εσάς. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεό μας. Θερμές ευχές σε όλους. Εξαιρετικά. Δεν τις Είναι υπολογίζεστε. υπέροχο πιάτο.